Ωραία, η δική είναι. Πού θα την έκαναμε, έχει κανένα καμιά απάντηση. Εγώ έχω πάντα. Αν υπήρχε κάτι τέτοιο. Μαρία μου, υπήρχαν πιθανά σενάρια. Με επικρατέστερα να στείλει μεσό, νομίζω. Το Σπυρό και ναι. Απλά είναι ξέραν τι ήταν να κάνουν για του δημοσιογράφου. Απλά ήταν θέμα το πάρκινγκ, κατάλαβε. Α, θα είχαμε το πόλεμο να κάνουμε. Στην μεσό Λευκοσία, το γάσι πια να το εκλείαμε, δεν υπάρχουν κοντά ξενοδοχεία για όλον αυτόν τον κόσμο που θα. Να χτίσουμε καλέ. Είναι πολύ εύκολο να ακούγεται, είναι πολύ δύσκολο να γίνει η πράξη του που συζητάτε, νομίζω. Χάμος, Μαρέ μου, από ποια χώρα μας έρχεσαι? Έρχομαι από το Μαρόκο και έφερα σου και έτσι. Επειδή ξέρω. Γιατί έπαθαν όλοι με το Μαρόκο, μια λόγω τη εγκυμοσύνη, σίγουρα φέρνουν σου δώρα για τα μωρά και όλα τα σχετικά. Εγώ έφερα σου άλλα πράγματα. Έφερα σου. Μια κατσαρίδα. Όχι. Έναν από άμμον από την Ιορδανία, το οποίο θα βάλει στο σπίτι σου. Πάρα πολύ όμορφο. Το οποίο έφτιαξα εγώ. Αλήθεια. Προσπάθησα και βοηθήσαμε. Και μια πολύ όμορφη. Συγγνώμη, τα σχήματα μέσα από στέκα, Μαρία. Έχει ειδικό τρόπο. Στην εκπομπή δείχνω ακριβώς πώς γίνονται. Και μια original πασμίνα, η οποία είναι φανταστική. Μαροκινή. Άρα Ιορδανία και Μαρόκο. Τα δύο τελευταία μου ταξίδια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μαρία μου. Ξέρεις, θα σε καλέσω και μαζεύκες τώρα για την παρουσίαση. Ακριβώς. Είχαμε και θεράτα. Είπα έτσι από μια πάρα πολύ όμορφη. Έλα σου πω, αν τα πρόριζες για άλλη όμως. Δεν τα πρόριζα για άλλη, είναι αλήθεια που σου λέω και εδώ. Και γράφει δηλαδή έπιασε την τζίπε, όποια τσέχισε με στην τόσο. Χριστιανά, εγώ μην παρουσιάζει μου να βγω έξω. Ήξερε, ήξερε ότι σε είχε στο μυαλό του. Μαρή μου, ευχαριστώ που μου είχε στο μυαλό σου στο Μαρόκο. Πάει, πάει πάρα πολύ ωραία. Πάει, ναι. Τι αξίζει, Μαρή μου. Λοιπόν, πώς είσαστε. Είμαστε καλά, αλλά κάθισε να τα πούμε. Πού να κάτσουμε. Αμέσω σου κάνω μόνο πώ την τάφησαν την όρθια η γυναίκα να μισή ώρα να διασκεδάσει. Γι' αυτό για να λυθεί η απορία. Δεν μπορούσε να κάτσει, ήταν πολύ κοντό το φόρεμα τη Χριστιανού, οπότε προτιμήσα να ήταν όρθια. Κατάλαβα. Λοιπόν, Μαρή μου, εδώ στη μέση του καναπέ μα. Στη μέση του καναπέ μα. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλου. Πε μα τα νέα σου, τα ωραία σου, τα ταξίδια σου, τι εκπομπέ σου, όλα αυτά που κάνει. Είμαι πάρα πολύ καλά. Συνεχίζουμε τα ταξίδια μας, ταξίδια προορισμού, passenger και μοναδικές εμπειρίες. Πώς τη βλέπεις εσύ την εκπομπή, γιατί ξεκίνησε ένα φρέσκο project, καινούριο, ταξιδιωτική εκπομπή. Το οποίο ήθελα και θυμάσαι πριν χρόνια πριν, ήρθα όλες τις σεζόνες ήρθα κοντά σου και είπαμε διάφορα. Είχα το στο πίσω μέρος του μυαλού μου, θυμάσαι, να κάνω ένα τέτοιο concept. Τελικά υλοποιήθηκε, περνούμε καλά. Πόσο πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολα πάρα είναι πολύ τα δύσκολο. Γυρίσματα, ρε Μάρη μου. Ακούγεται πάρα πολύ εύκολο στα αυτιά του κόσμου. Είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο project να βγεις πέρας, γιατί συναντούμε πάρα πολλά προβλήματα. Mm-hmm. Όπως? Ο κάθε προορισμός έχει διαφορετικές θρησκείες, διαφορετικούς νόμους. Εν είμαι στην Κύπρο που με ξέρουν ή στην Ελλάδα που με ξέρουν και μπορείς να κάνεις πράγματα πολλά. Συναντούμε προβλήματα από αστυνομίες, από πρεσβείες. Συλλάβασες καμιά φορά? Είχαμε πολλά προβλήματα, πιάσαμε μας τα ντρόουν μας, πιάσαμε τα πίσω. Συναντάς διάφορα θεματάκια από θέμα γυρισμάτων, γιατί υπάρχουν και χώρες οι οποίες δεν είναι τόσο εξελιγμένες όπως εμάς. Ναι. Που μπορεί να δουν έναν ντρόουν και νομίζουν ότι κατέβηκε να μπουν τον Άρη. Ναι. Συναντούμε έτσι προβλήματα, προσπαθούμε να προσέχουμε, να σεβόμαστε τον κάθε λαό και την κάθε θρησκεία που έχει. Έτσι προσέχουμε. Αλλά είναι πάρα πολλά δύσκολα να βγουν τα γυρίσματα που βλέπετε. Προσπαθούμε. Φαντάζομαι είναι πάρα πολλές ώρες για να βγει μια σκηνή που θα μπει σε ένα επεισόδιο. Τι ήταν αυτό που σε δυσκόλεψε πιο πολύ και λες, ρε παιδί μου, τώρα να το κάνω αυτό για χάρη της εκπομπής, άτε ας πούμε, να το κάνω. Δηλαδή και νιώθες ότι ήταν επικίνδυνο να γίνει? Κοίταξε, γενικά δεν με δυσκόλεψαν πράγματα τα οποία ή συνάντησα πράγματα τα οποία ίσως σε φοβίζουν, ίσως πράγματα τα οποία σκέφτεσαι, διάφορα ζώα, φίδια και όλα τα σχετικά. Κάνουμε διάφορα έτσι τρελά στην εκπομπή και προσπαθούμε να βάζουμε τέτοια στοιχεία γιατί είναι αρκετά στο χαρακτήρα μου. Όμως δεν είχα κάτι το οποίο να πω σκοπούς. Ποτέ δεν σκέφτηκα ότι θα κάνω κάτι. Τι έφαγες τελευταία? Έφα πάρα πολλά πράγματα στην εκπομπή. Κάτι έφαγες, κάτι έφαγες. Έφα κρύδες, έφα κατσαρίδες, έφα σκορπιούς, έφα πάρα πολλά πράγματα. Έρχονται να τα δούμε τηλεοπτικά. Πώς έφαγες την κατσαρίδα, ρε Μαρή? Όπως τρώεις ένα κομμάτι ψωμί. Όχι, δεν όπως τρώεις ένα κομμάτι ψωμί. Δηλαδή, τι έφαγες την κατσαρίδα? Τι, δεν έκαμε ούτε μισό. Την έβαλα στο στόμα μου, την εμάσισα και την εγκαλάπια. Είναι ακριβώς τον ίδιο τρόπο όπως σου το πάει. Εάν το φιλοσοφήσεις, εάν το δεις πιο ομά. Είναι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Σίγουρα είναι το ίδιο πράγμα. Παναγία μου, δεν μπορώ να σε ρωτήσω καν. Χριστέ μου, ρώτησε σε τι γεύση είναι. Νιώθω ότι είναι 100% τόσο πολλά. Θες να αλλάξουμε θέμα? Ναι, αλλά ας πούμε, θα ξανά τρώες?
Δεν θα είχα πρόβλημα, νομίζω, ναι. Δηλαδή, τύπου φέρτε μου μια μερίδα. Κοίταξε, μια είναι ότι πιο ιδανικό να φάει κάποιο, δεν είναι τόσο ωραίο, δεν είναι τόσο άσχημο όσο νομίζουμε. Όμως, εντάξει, θα μου λες τι θα θέλεις να φάεις, θα σου λέω μια μερίδα κατσαρίδα. Ξέρω. Η ακρίδα έχει παρόμοια γεύση με την κατσαρίδα. Όχι, είναι εντελώς διαφορετική. Έχει πιο μακριά πόδια με πιο πολλές τρίχες. Χριστέ μου, δεν μπορώ. Εσύ πιάσαν η δική σου να σου πούν. Γε μου, τι τρώεις. Δεν τα είδαν ακόμα. Ακόμα να παίξουν τηλεοπτικά. Το ξέρουν, εμείς σχολιάζουμε. Στο Instagram, οι γονείς μου έχουν Instagram. Και δεν το είδαν ακόμα. Πληροφορούνται από εδώ, από τη διάφορα που κάνω και ανεβάζω. Αλλά εντάξει, στηρίζουμε. Όχι σε τούτο θέμα. Ναι. Γενικά στηρίζουμε. Ναι. Νομίζω να είμαι πολύ ευχαριστημένη με κάποιες αποφάσεις που παίρνω σε τούτα θέματα, αλλά. Συγγνώμη. Μαρία μου, πόσα άτομα ταξιδεύετε μαζί. Λοιπόν, είναι μια ερώτηση που. Σαν παραγωγή, λοιπόν, να σου. Γιατί είναι δύο κομμάτια. Σαν παραγωγή είμαι εγώ μαζί με τον οπερατέρ μου. Κάνεις και την παραγωγή. Μάλιστα. Ωραία. Εγώ μαζί με τον Σάβα. Είναι οπερατέρ μου, ο μοναδικός οπερατέρ που έχω μαζί μου. Ένας. Είναι μια κάμερα. Είναι ένας και συνήθως σε τέτοιες εκπομπές ο κόσμος που ταξιδεύει είναι πέραν των πέντε ατόμων. Ναι. Είμαστε δύο άτομα. Ναι. Λοιπόν, κάνουμε τα δικάμερα μας, κάνουμε τα τρικάμερα. Έχουμε ένα αρκετό υλικό. Ένας με πολλές κάμερες. Ένας με πολλές κάμερες είναι εγώ. Συν κόσμος ο οποίος ταξιδεύει μαζί μας. Κατάλαβα. Ναι, καταλαβαίνεις τι ταλαιπωρία που έχει να βγαίνει. Συν κόσμος ο οποίος ταξιδεύει μαζί μας, γιατί ο κεντρικός χορηγός μου, το Πτη Λάρνακα, όπου είναι και ο άνθρωπος, είναι γνώστης σε αυτές τις χώρες και πάνω κάτω θα κάνουμε σε. Και τι activities θα κάνουμε. Υπάρχει σε κάθε μια μικρή σκαλέτα, σκέψου την τηλεοπτική, σε ταξιδιωτική μορφή. Ναι. Θα πάμε να δούμε αυτό, να αξίζει να δούμε τούτον ή το άλλο, απλά ακούεται, είναι καλό, μεν πάμε να το δούμε. Τούν το θέμα. Ναι. Συνεννόμαστε με τον Αντώνη που είναι του ταξιδιωτικού. Το ταξιδιωτικό λοιπόν σε συνεργασία μαζί μου με το Passenger και μαζί μου σαν Μάριο έβγαλε κάποια πιέτα, κάποιες εκδρομές οι οποίες κόσμος απλώς. Κόσμος σαν τέλος πάντων, όχι απλό κόσμο, ναι. Κατάλαβες λάθος έκφραση. Κόσμος ταξιδεύει μαζί μας και. Ζει αυτές τις εμπειρίες. Ταξίδια περίπετειας με το πλούτο και εμένα. Κάνουμε διάφορα activities. Πολλές φορές διότι και μια κάμερα και κρατούμε και κάνουμε το δικά. Έλα, ρε φίλε μου, κάμερα να γυρίσουμε το πλάνο. Μαρία μου, πώς και. Είναι μια εκπομπή που έχει πουληθεί σε μεγάλη στην Ελλάδα. Μάλιστα, παίζει τηλεοπτικά στο Open στην Ελλάδα και έχει παίζει και στην Κύπρο στο Μέγα. Ναι, προσπάθησες αρχικά στην Κύπρο, αλλά την έπιασαν στην Ελλάδα ή πήγες κατευθείαν Ελλάδα. Κατευθείαν πήγα στην Ελλάδα, αν είχα προτάσεις από την Ελλάδα. Μίλησα με την Ελλάδα πρώτα, ήταν πρωταρχικός μου σκοπός η Ελλάδα. Πήγα στην Ελλάδα και συμφώνησα μαζί με το κανάλι με το Open να κάνουμε την παραγωγή μας. Δεδομένου ότι η εκπομπή του Τανιμανίδη με τον Μαυρίδη τότε που έκαναν, ήταν γνωστή εκπομπή. Σίγουρα, και από αρκετά χρόνια τηλεοπτικά. Υπήρξε σύγκριση, δεν έχω ακούσει κάτι, απλά σε ρωτώ αν υπήρξε σύγκριση. Νομίζω δεν υπάρχει κάποια σύγκριση γιατί είναι. Και ήταν ένα στοίχημα για μας. Γιατί δεν ήμασταν η πρώτη ταξιδιωτική εκπομπή που έφυγε. Και μιλάμε για τελείως διαφορετική παραγωγή, άλλα μπάτζετ, άλλα πράγματα. Έτσι. Σίγουρα. Όμως το Passenger δεν υστερήσε τίποτα ούτε από εικόνα ούτε από. Και είναι ένα εντελώς διαφορετικό κόνσεπτ. Εμείς μέρες σε κάποιον προορισμό. Έτσι κινηματογραφούμε πάρα πολλά διαφορετικά θέματα. Δηλαδή δεν είμαστε σταθεροί στο να μείνουμε σε μία πόλη τέσσερις μέρες και να κινηματογραφούμε τέσσερα αξιοθέατα της ίδιας πόλης. Θα κινηματογραφούμε πόλη σε έναν προορισμό. Λοιπόν, θα το έλεγα εγώ στα δικά μου μάτια και σε τούτο που τα στοίχημα να βγάλουμε εμείς προς τα έξω. Είναι ένας ταξιδιώτης, είναι τα βιώματα ενός ταξιδιώτη σε έναν μακρινό προορισμό. Θα με δεις φαίνεται που τα πλάνα που φαίνεται στις οθόνες, με την αμάνικη τη φανελούδα μου, το καπελάκι μου, ούτε μακιγέρ έχω, με τη φλιφλό την παντόφλα μου, ξυπόλυτος. Είναι πώς θα κάνεις ένα ταξίδι, να πω στη Σιρλάνκα και να είμαι με το πουκάμισο. Δεν ήθελα να βγάλω μια εκπομπή που να γίνουν το στυλ. Ήθελα είναι τα βιώματα ενός ταξιδιώτη σε απλά λογικά ανθρώπινα πλαίσια. Απλά όπως θα το ζούσε ο κάθε ταξιδιώτης αν πήγαινε. Τι σου έκανε εντύπωση μεγάλη, γιατί κάτι θα είδες που θα σε εντυπωσίασε από όλα αυτά τα ταξίδια και εξωτικούς προορισμούς, εικόνες. Χριστιανά μου, ο κάθε προορισμός είναι και έχει να σου προσφέρει κάτι, είτε ιστορικά, είτε από adventure, extreme, διάφορα τα οποία κάνουμε. Είναι μοναδικός. Σίγουρα κάποιοι άρεσαν περισσότερο από κάποιους άλλους, δηλαδή όπως ήταν η Ινδονησία, όπως ήταν η Σρι Λάνκα, όπως έχω προορισμούς στην πορεία, έχουμε και άλλα ταξίδια να κάνουμε. Έχουμε την Κούβα, έχουμε την Αργεντινή, το Περού. Μιλούμε για πολλά
εξωτικούς και μια φορά μπορεί να πάει. Ναι. Λοιπόν, διαβάζοντας τον κάθε πρωτό, και πριν πάω, αλλά και πηγαίνοντας εκεί, άλλα βλέπεις στα social media, άλλα βλέπεις ίσως διαβάζοντας έναν blog και άλλα συναντάς στην πραγματικότητα. Ναι. Αν είσαι εκεί, είναι τελώς διαφορετικό να το ζεις στην πραγματικότητα και απλά να φαντάζεσαι να διαβάζεις κάτι. Σας έβλεπαν ποτέ με το μισό τους, κινδυνεύσατε ποτέ? Πολλές φορές. Πολλές φορές μας έβλεπαν με το μισό τους, πολλές φορές μας έκαναν χειρομίες λόγω του ότι μπορεί ο περατέρ να κρατούσε την κάμερα και να προχωρούσαμε. Και πολλοί κόσμοι δεν δέχεται να φαίνεται το πρόσωπο του στην κάμερα, σεβαστόν, οκ. Κάναμε και χειρονομίες, βρήσαμε μας, συναντάμε διάφορα. Ξύλωνα κινδυνεύσατε να φάτε? Όχι, ήταν να πιαστώ με κάποιον. Το είπα κάνε, αν δεν κάνω λάθος, στον αγαπημένο μου Άγιο Δομήνικο, κάτι είχαμε μια παρεξήγηση. Όμως εντάξει, μέχρι αυτά. Ναι. Συμβαίνουν και αυτά. Ναι. Μαρία μου, πόσο καιρό θεωρείς τον εαυτό σου που πήγες στο πρώτο Survivor? Πάρα πολύ. Αυτή είναι η ζωή, αν έλεγα, θέ μου ψεύτης, ναι. Και εκείνος που σε ακούει καταλάβει. Ναι, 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 βέβαια. Γιατί αν πήγαινε στο δεύτερο ή στο τρίτο, η πορεία θα ήταν πολύ διαφορετική. Ναι. Η πορεία ίσως να ήταν διαφορετική, σίγουρα, ναι. Θεωρώ τον εαυτό μου τυχερό που βρέθηκα σε έναν τηλεπαιχνίδι αυτής της δυναμικής, όπως ήταν το Survivor του 1. Αυτό, μάλιστα. Και όμως ήταν ένα κομμάτι της ζωής μου, γιατί ήμουν ο Μάριος. Ήμουν ο Μάριος μετά που μπήκα σε ένα παιχνίδι που είχε μια τεράστια απήχηση. Ευκήγα από το Survivor, είμαι ο Μάριος αυτή τη στιγμή που παρουσιάζω μια τηλεοπτική εκπομπή και κάνω κάποια δικές μου σκέψεις και κάποια δικά μου όνειρα, προσπαθώ να τα υλοποιήσω. Ναι, αυτό. Που εξελίσσεις και δημιουργείς και εσύ ευκαιρίες για τον εαυτό σου. Απλά σε ρώτησα γιατί αν πήγαινες για παράδειγμα στο τρίτο, θεωρώ ότι μπορεί κανένας να μην έδινε αυτές τις ευκαιρίες. Με βάση από το τρίτο. Αυτή είναι η πραγματικότητα και σίγουρα η αναγνωρισιμότητα ενός προϊόντου μεγάλο και τίμιο να το περιβάλλουν ή που βρίσκονται σαν παίχτες ή σαν όνειρο να περιέχει αυτό το κόνσεπτ. Μιλούμε για το ίσως, είμαι σίγουρος, το πιο επιτυχημένο προϊόν τα τελευταία 10 χρόνια. Μαρία μου, ένιωσες ποτέ μοναξιά όλο αυτό το διάστημα στα ταξίδια, τους πάντες και τα πάντα, την καθημερινότητα σου, τις ευκολίες σου, τις ανέσεις σου, που οποιοδήποτε ζει στην Κύπρο έχουμε την άνεση, οι αποστάσεις μας είναι από εδώ μέχρι εκεί. Έχουμε, ρε παιδί μου, κάποια καλά σε σχέση με υπόλοιπες χώρες, δόξα τω Θεώ. Ένιωσες ποτέ μοναξιά σε όλες αυτές τις στιγμές, ότι ναι, παρόλο που έχω αυτή την αναγνωρισιμότητα, έχω την εκπομπή μου κλπ, αλλά νιώθω ότι κάτι μου λείπει από τη ζωή μου? Ναι, το έχω νιώσει αυτό, είναι η πραγματικότητα, είτε σε ταξίδια που ήμουν, είτε γενικότερα. Νομίζω οποιοδήποτε άνθρωπος μπορεί να πει κάτι ότι ίσως του λείπει, όμως είναι στα χέρια του να το κυνηγήσει, να μην του λείπει και να προσπαθήσει να φτιάξει αυτό. Είτε σε οικογενειακό, είτε σε εργασιακό περιβάλλον. Mm-hmm. Είναι στα χέρια του, στη δυναμική του και ο καθένας το αντιμετωπίζει ανάλογα. Αλλά ναι, η πραγματικότητα είναι το έχω νιώσει. Στο θέμα του ταξιδιού, δόξα τω Θεώ, η παρέα γενικότερα είναι πολύ. Πες που ένιωσα ότι αχ, τι καλά θα να ήταν να είχα και το συγκεκριμένο πρόσωπο ή whatever να ήταν εδώ μαζί μου. Θα το ήθελα, το ένιωσα. Όμως περνώ πάρα πολύ όμορφα και γενικότερα προσπαθώ να. Είμαι άνθρωπος ο οποίος, άμα βάλω ένα στόχο, προσπαθώ να τον υλοποιήσω. Mm-hmm. Και έτσι, ο στόχος μου αυτή τη στιγμή είναι να συνεχίσω να κάνω την ταξιδιωτική μου εκπομπή. Mm-hmm. Να συνεχίσω να κυνηγώ αυτά που σκέφτομαι και αυτά που κρίνω εγώ σωστά ότι είναι για μένα. Και έχει ο Θεός. Ναι. Όταν είχες βάλει αυτό στο μυαλό σου, ότι τι ωραία που θα ήταν να είχα αυτόν τον συγκεκριμένο άνθρωπο εδώ κοντά μου, ήταν σε συγκεκριμένο άνθρωπο η σκέψη, ή ήταν να είχα, ας πούμε, τη σύντροφο μου, να είχα μία σύντροφο τέλος πάντων και να ήταν εδώ μαζί? Επειδή δεν έχω σύντροφο αυτή τη στιγμή, δεν είπα να έχω τη σύντροφο μου, όμως δεν είπα για έναν άτομο, είπα διάφορα άτομα τα οποία ίσως θα ταιριάζε να ήταν μαζί μου στο συγκεκριμένο σύνολο. Όχι σε ερωτικό κομμάτι. Μπορεί ένας φίλος, μια φίλη. Μπορεί ένας φίλος μου, ίσως ένα μέλος της οικογένειας μου ή κάτι το οποίο θα ήθελα να ζήσει μαζί μου τη συγκεκριμένη εμπειρία, το συγκεκριμένο συνέστημα. Να μοιραστεί σε εκείνη τη στιγμή. Και ναι, ίσως σκεπτόμενος αυτό, μου έρχονταν άτομα στο μυαλό τα οποία θα ήθελα να ζήσουν μαζί μου. Αυτό το συνέστημα, ναι. Ναι. Μαρία μου, στο προσωπικό ερωτικό σου κομμάτι, επιδίωξες να έχεις τα τυχερά σου σε πολλά εισαγωγικά στις χώρες που ταξιδεύεις? Κατάλαβα τι εννοείς. Πολύ ωραία. Κατάλαβα τι εννοώ. Κοίταξε, δεν έχω η πραγματικότητα πάρα πολύ χρόνο. Η αλήθεια είναι ότι κάνουμε γυρίσματα πέρα των 14 ώρων την ημέρα. Ερχόμαστε με έναν τεράστιο υλικό πίσω, το οποίο φτιάχνει πίστη των μοντέρνα.
να κόψει να ράψει. 200 ώρες να πρέπει να κάνεις 2-45 λεπτά επεισόδια. Μιλούμε, ξέρεις καλύτερα από την τηλεόραση που μένα, άρα μπορείς να καταλάβεις τι εννοώ. Χρειάζεται πολύς χρόνος. Πάρα πολύς χρόνος. Έτσι, είμαστε καθαρά για τα γυρίσματα μας. Νομίζω να έχω την ευκαιρία, εάν θέλω να πω κάπου διακοπές, να πάω να ξελαμπικάρω, να πάω να το κάνω σου κάποια στιγμή. Σου έτυχε όμως να σε φλερτάρουν. Σίγουρα, πάρα πολλές φορές, ναι, να με φλερτάρουν. Έχω συναντήσει πάρα πολύ όμορφες παρουσίες στα ταξίδια μου. Σε όλον τον κόσμο υπάρχει όμορφος κόσμος, όμορφος εμφανισιακά μιλούμε, γιατί στην ψυχή δεν μπορείς να γνωρίσεις τον άλλον μέσα σε μία φορά που τον είδες. Λοιπόν, μην μου πεις ότι επειδή οικείσαι σε ένα μπαρ που βρεθήκατε να διαβάσεις τη ψυχή. Φυσικά και όχι. Α, δεν νομίζω να. Όχι, δεν έχω έτσι βλέψεις, ούτε έτσι σκέψεις, ούτε βλέπω έτσι τους ανθρώπους. Αλλά συνάντησα πάρα πολύ όμορφες παρουσίες στο ταξίδι, ναι, σε όλους τους προορισμούς μου. Και τώρα πάω στην Κούβα. Η Κούβα φημίζεται για τις πολύ όμορφες γυναίκες της. Πότε φεύγεις για Κούβα? Στη Κούβα φεύγω στις 21 του μήνα, δεν κάνω λάθος. Φεύγουμε με το Passenger στην Κούβα. Με έναν μεγάλο γκρουπ, μαζί μας ταξιδεύουν, εάν δεν κάνω λάθος, 20 άτομα. Μπράβο. Όπου θα περάσουμε πάρα πολύ όμορφα. Πάρα πολύ ωραία. Και πόσες μέρες θα πάτε? Στην Κούβα θα είμαστε 11 μέρες, 9 βράδια, 11 μέρες συνολικά. Και θα πας Κούβα. Με ενδιάμεσους σταθμούς υπτήσεις μας θα είμαστε, ναι, 11 μέρες σύνολο. Και θα πας Κούβα και θα γυρίσεις πίσω. Θα πάω Κούβα, θα γυρίσω πίσω, μετά έχω το ταξίδι Βραζιλία, Αργεντινή, Γκουαζού, τρεις χώρες σε ένα ταξίδι. Συγγνώμη, γιατί πρέπει να έρχεσαι Κύπρο για να ξαναφεύγεις να πιάνεις την άλλη? Θα σου πω ένα πράγμα όμως, γιατί ακούγονται τόσο όμορφα όλα, είναι πραγματικά ωραία και ο κόσμος αυτό που του συστήνω είναι. Μαρή μου, εγώ θα μπορούσα να το κάνω στη θέση σου. Να έρχομαι. Μπορεί ούτε εγώ σε 5 χρόνια. Κοίτα και λοιπόν, μια να κρατήσεις την άλλη. Ίσως και εγώ σε κάποια χρόνια της ζωής μου να μην μπορώ να κάνω το πράγμα. Ίσως να ήταν η κατάλληλη ηλικιακά. Πόσο χρόνο είσαι? Μου, είμαι 32. Ναι. Βάσει τη σκέψη του νου που κουβαλώ τώρα που λέμε, τη όρεξη που έχω, τη ενέργεια που έχω, τη σκέψη που κάνω, να είναι το ιδανικό να κάνω αυτή τη στιγμή για μένα. Μπορεί να με ρωτήσει σε 2 χρόνια, μπορεί να το κάνει, α πούμε, μπορώ να το κάνω. Ή μπορώ να σου πω, ναι, πάμε να συνεχίσω αυτό που κάνω. Δεν το ξέρω αυτό το πράγμα. Ναι. Δεν μπορώ να ξέρω τι θα γίνει ή θα μου ξημερώσει αύριο. Πολλά ταξίδια, συστήνω του κόσμου να ταξιδεύει, γιατί είναι κάτι το οποίο έχω μια φιλοσοφία στη ζωή μου, την οποία μέσω των ταξιδιών έλαβα, την άκουγα, αλλά μέσω τούν της εμπειρίας έπιασα την. 2 πολύ σημαντικά και που αξίζει να πεις, σπατάλησα λεφτά για αυτόν τον σκοπό, είναι πρώτα η οικογένειά μας, δηλαδή αν έχεις οικογένεια, τα παιδιά σου, η οικογένειά σου και όλα σχετικά που είναι το νούμερο ένα για τα δικά μου πιστεύω. Ναι. Λοιπόν, και δεύτερον τα ταξίδια, γιατί τα ταξίδια είναι κάτι που να σου μείνει μια ζωή. Να τα ζεις. Δεν είναι να μια στιγμή σε ένα μαγαζί, είναι πια, και φατώσα λεφτά. Ναι. Είναι κάτι που να σου μείνει για πάντα. Ναι, έτσι είναι κάτι το οποίο αξίζει να πεις, σπατάλησα τούν τα λεφτά να κάνω έναν ταξίδι. Ωραία. Ναι, να ζήσω αυτή την εμπειρία. Ξέρεις τι θα κάνεις την επόμενη τηλεοπτική σεζόν? Δεν ξέρω τι θα κάνω την επόμενη τηλεοπτική σεζόν. Ακόμα είμαι στο Passenger, ακόμα έχω γυρίσματα του Passenger. Είμαι συνέχεια στο εξωτερικό, στην Αθήνα. Στο στούντιο να μοντάρω, να κάνω το σπικάζ της εκπομπής και όλα όσα περιέχει το Passenger. Έρχονται συμφωνίες μου με τους χορηγούς μου, τα ταξιδιωτικά μου και όλα αυτά. Και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί και πώς. Ναι, ακριβώς. Εσύ ποια θέλεις να είναι η πορεία δική σου στην τηλεόραση? Είναι κάτι το οποίο λες, ρε παιδί μου, θέλω να κάνω το κέφι μου, να κάνω την εκπομπή μου, αυτή είναι η ταξιοδυτική και αυτό, ή είναι κάτι το οποίο θέλεις να υπάρχει στη ζωή σου, ακόμη και αν δεν υπάρχει την επόμενη σεζόν η ταξιδιωτική εκπομπή? Κοίταξε, είμαι άνθρωπος ο οποίος μ' αρέσει να κάνω κάτι το οποίο με γεμίζει. Τώρα, εάν θα είναι μια ταξιδιωτική εκπομπή, θα είναι κάτι άλλο το οποίο ταιριάζει στον Μάριο, είμαι ευέλικτος σαν άνθρωπος. Δοκιμάζω πράγματα. Mm-hmm. Έχω θέμα στο να τσαλακωθώ, να δοκιμάσω διαφορετικά πράγματα ή κάτι το οποίο ίσως να φαίνεται ότι είναι εκτός νερά μου. Να μου γίνει μια πρόταση, να πω, νομίζω δεν μπορώ να το κάνω τώρα, αλλά σε σκέψη να πω ότι θα το δοκίμαζα. Ναι, ναι, δοκιμάζω πράγματα, είμαι ρυψοκίνδυνος, γιατί και τηλεόραση έχει. Είναι αρκετά ρυψοκίνδυνο, εννοείται. Λοιπόν, ναι, τσαλακώνομαι, είμαι ευέλικτος και πιο ανοιχτός σε πολλά πράγματα. Ποια είναι η πιο ενδιαφέρουσα πρόταση, πέρα από τα τηλεοπτικά που δέχτηκες στους τελευταίους 3 μήνες? Σε ποιον τομέα? Στα επαγγελματικά σου. Είχα αρκετά δυνατές προτάσεις, δυνατές σε θέμα ίσως δυναμικής προς το πρόσωπο μου.
ξέρεις, Χριστίνα, κατέληξα να κάνω το passenger γιατί ήταν κάτι το οποίο ήθελα. Έβλεπα το. Μου άρεσε. Ήταν η ώρα σου να φύγει, ήθελε να έχει. Δεν θυμάμαι να φύγω. Σαν την Κύπρο και την Ελλάδα, πολύ λίγα μέρη στον κόσμο. Είμαστε σε ένα φανταστικό κλίμα. Αν και ο καιρό. Κάτι πάει λάθο. Λοιπόν, ναι, τροπικό κλίμα έχουμε γίνει ναι. Κι εμείς. Η Κύπρος, η Ελλάδα είναι μαγικοί προορισμοί. Βγαίνοντας έξω και συναντώντας στην άλλη άκρη του κόσμου ανθρώπους οι οποίοι δεν περίμεναν καν να ξέρουν τι είναι το Cyprus ή το Ελλάδα. Όλοι ξέρουν και την Κύπρο και την Ελλάδα. Συνάντησα στη Σριλάνκα άνθρωπον ο οποίος φορούσε μπλούζαν γκεν πάφου. Σιλανκέζος, του λέω που υπηρέτησες, δεν καταλαβαίνει τι του λαλούσε, όταν αγγλικά δεν μιλούσα. Κεν Πάφου, κάποιος συγγενής του, ήταν στην Κύπρο ίσως μάλλον για δουλειά ή κάτι, οι διακοπές, ένιξε όπου έβαινε τη φανέλα. Συνάντησα το σε μια εκδρομή σε ένα σαφάρι, Κεν Πάφου. Τέλειο, τέλειο. Αλήθεια δηλαδή, σκέψου να είσαι στην άλλη άκρη του κόσμου να γράφει Κεν Πάφου. Αλλά είμαστε παντού, δηλαδή εκείνο ήταν τρομακτικά. Που λέμε όποια πέτρα σηκώσεις, κάτι δουλειά Κυπρέως έχει. Ήξεραν πάρα πολύ και για την Κύπρο και για την Ελλάδα. Συνάντησαν ανθρώπους που ήξεραν ιστορικά πράγματα για τον τόπο μας. Ανθρώποι που εμείς οι Κυπρέοι μπορεί να μην τα ξέρουμε. Μπράβο, μου έκανε εντύπωση αυτό. Και μου έκανε τρομερή εντύπωση, ειδικά για ιστορικά θέματα. Ήξεραν πάρα πολύ. Ναι. Είναι εμπειρίες ζωής. Η εκπομπή, το Passenger, είναι εμπειρίες ζωής. Προσπαθούμε να τις δεχτούμε με όλη την ενέργεια μας, με όλη την αγάπη μας. Ναι. Δίνουμε πάρα πολύ ενέργεια. Κουραζόμαστε πάρα πολλά για να βγει αυτό το project προς τα έξω. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο που το στηρίζει. Μάρη μου, η καθημερινότητα σου τώρα, τις μέρες που είσαι Κύπρο, πώς είναι? Δεν είμαι πολλές μέρες Κύπρο. Είμαι 5 με 6 μέρες το μήνα. Είμαι γύρω στις 15 μέρες στο εξωτερικό, στο ταξίδι μου τέλος πάντων. Και άλλες 10 μέρες περίπου στην Αθήνα, στο μοντάζ μου, τα πράγματα μου είναι. Τα πιο πολλά μου είναι στο αμάξι μου, εδώ έξω από το σταθμό. Ανοίξει το αγαπό μου και μόνο πράγματα. Λοιπόν, έχω πράγματα στην Αθήνα, έχω πράγματα στην Κύπρο, πηγαίνω έρχομαι, είμαι μια βαλίτσα στο χέρι που λέμε. Για μένα, αυτή τη φάση της ζωής μου, για μένα τούτη και έκφραση. Ναι, είναι πηγαίνω έρχομαι συνεχώς, πρέπει. Ναι, άμα οι συνθήκες το επιβάλλουν. Ναι. Είναι κάτι που με γεμίζει, κάτι το οποίο με κάνει να περνώ καλά, το οποίο με κουράζει, αλλά με κάνει να περνώ καλά. Το αποτέλεσμα το χαίρομαι και είναι πολύ σημαντικό γι' αυτό. Εντάξει, και είναι μια εκπομπή, μια ώρα, η οποία αυτό που λαμβάνουμε από τον κόσμο είναι ότι ούτε κουράζει, πολλές είναι αλλαγές της εικόνας, πολλά διαφορετικά τοπία. Και είναι αυτό που θέλαμε να μεταφέρουμε προς τα έξω. Διαφορετικά πράγματα, διαφορετικά activities, τα οποία περιέχουν ιστορικά, ιστορία, κουλτούρα, adventure, περιπέτεια, παράξενα, διατροφικά. Ναι. Προσπαθούμε ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτά τα διατροφικά είναι. Τα διατροφικά, ναι, θέμα, νομίζω. Ναι. Έρχεται σε μια αναρούλα, μα τα συζητούμε και αυτό είναι κοψά την κουβέντα. Θέλω να σε ρωτήσω κι άλλα, αλλά δεν μπορώ, δεν το αντέχει ο οργανισμός μου να σε ρωτήσω κι άλλα, να σου πω την αλήθεια. Καταλαβαίνω. Τι απαντά σε σχέσεις που σου χρεώνουν κατά καιρούς, για σχέσεις που σου χρεώνουν? Τι να κάνουμε, γράφονται διάφορα. Ισχύει κάτι από αυτά που έχουν γραφτεί, που έχουν ακουστεί ή ήταν όλα? Δεν ισχύει κάτι γενικότερα. Δεν είναι μόνο με μένα που γίνονται αυτά τα πράγματα. Σίγουρα. Γράφονται για διάφορους, σίγουρα. Εντάξει, βλέπω άρθρα. Δεν έχω να πω κάτι, ούτε θα κάτσω να τσακωθώ, ούτε να στείλω μήνυμα για να πω το άλλο άιτ γιατί έγραψες αυτό το πράγμα και δεν και δεν. Γνωρίζω ότι από τη στιγμή που είσαι σε αυτό το χώρο θα υπάρξουν και αυτά, όχι μόνο στο ερωτικό κομμάτι, και αναλυθείς ειδήσεις και πράγματα που σου χρεώνουν και πράγματα που δεν ισχύουν, αλλά θέλουν να το γράψουν για τον α ή β λόγο. Ναι. Το αποδέχομαι, χαμογελώ, εγώ προχωρώ, νομίζω ο καθένας δείχνει με την πορεία του και με το σκέψεις του, με την επαφή του με τον κόσμο, γιατί ξανά το λέω και το λέω ξανά, το να είσαι αυθεντικός είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Ο κόσμος είναι ο κριτής μας. Αυτός σε ανεβάζει και αυτός σε κατεβάζει την ίδια ώρα. Πρέπει να κρατήσεις το χαρακτήρα που σε αγάπησε και να πορευτείς με αυτόν, να είσαι αυτός. Μαρή μου, 3 χρόνια μετά το παιχνίδι κρατάς επαφές με κάποιους από το παιχνίδι? Ναι, βέβαια. Έχω σχέσεις με παιδιά και του Survivor της χρονιάς μου και του 2. Αν δεν πήγες εσύ στο 2, εγώ πήγα στο 2 όταν είχα κερδίσει μαζί με το Χρανιό το διαγωνισμό τότε και είχαμε πάει και στο 2. Έχω πάει 3 φορές στον Άγιο Δομήνικο μέσα σε 2,5 χρόνια. Απίστευτο. Αν μου έλεγες πριν 3 χρόνια θα πάει στην Καραϊβική 3 φορές,
Να σου πω, ναι. Τι Καραϊβική είναι τρεις φορές. Είναι τόσο όμορφος ο Άγιος Δομήνικος. Ο Άγιος Δομήνικος είναι φανταστικός. Ο κόσμος στα μάτια του τον γνώρισε διαφορετικά. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Εκτός από αυτούς που έχουν ταξιδέψει και έχουν πάει στον Άγιο Δομήνικο. Είναι ένας προορισμός που συνδυάζει τα πάντα. Εάν κάποιος θέλει να πάει να κάνει. Να ζήσει τέλος πάντων πιο adventure, να ζήσει στη ζούγκλα, να κάνει με τους local διάφορα πράγματα, υπάρχει. Αν πάει και θέλει να ζήσει ένα high life, μπορεί. Υπάρχουν ξενοδοχεία πολλών αστερών, να κάνει ό,τι θέλει, οι πισίνες τεράστιες, υπάρχουν και αυτά. Υπάρχει τα πάντα. Είναι ένας προορισμός.